Καλημέρα. Σήμερα θα σας δείξω το PCB, γενικώς την κατασκευή που σχεδίασα για ένα μικρό αποστατικό. Πρώτα θα ήθελα λίγο να σας εξηγήσω γιατί χρησιμοποιώ βιομηχανικό PCB αντί για κάποιο χειροποίητο με υγρά ή CNC, όπως θα σας δείξω τώρα. Εδώ έχουμε κάποιες πλακέτες που έχουν κατασκευαστεί με φωτοευαίσθητη επιφάνεια ή με CNC, που είναι πολύ καλό για κάτι που είναι πρωτότυπο και υποδοκιμή πριν να το δώσω για παραγωγή, αλλά δεν μου κάνει για παραγωγή. Κυρίως λόγος είναι το ότι παρόλο που μετά μπορούμε να μονώσουμε την πλακέτα, δαχτυλικά υγρά ή υγρά του γενικώς περιβάλλον βρωμιά μπορεί να το οξυδώνει κάτω από το βερνίκι. Οπότε πολύ καλό για κάτι που είναι για δοκιμή και πρωτότυπο, αλλά όχι για παραγωγή. Εδώ βλέπουμε παλιές κατασκευές από αποστατικό, coil out, αυτό είναι ένα παλμικό, και θα σας δείξω τώρα και τα επόμενα. Εδώ τώρα να σας δείξω λίγο κάποιες παραλλαγές του ίδιου κυκλώματος. Εδώ είναι με SMD, που πλέον στην ηλικία μου δυσκολεύομαι λίγο, οπότε γι' αυτό προσπαθώ να είναι through hole. Και εδώ πέρα, οπότε εν κατακλείδη χρησιμοποιώ βιομηχανική παραγωγή στις πλακέτες για να έχω καλύτερη ακρίβεια, σταθερότητα στο χρόνο, αξιοπιστία στο τελικό κύκλωμα. Τώρα εδώ στις κατασκευές βλέπουμε σε όλες να χρησιμοποιώ μικροτσίπ. Κάνω χρήση δύο σίγουρα διαφορετικών εταιριών. Κυρίως παλιά χρησιμοποιούσα PIC για τις κατασκευές μου. Αυτό τώρα είναι όλη η κατασκευή με PIC microcontroller. Αυτό εδώ πέρα άλλο είναι με EVR. Άλλο μπορεί να είναι με ARM, αν και δεν μου αρέσουν. Τέλος πάντων, δεν με βολεύουν εμένα. Οπότε αυτό που μου δίνει το μικροτσίπ είναι ένα πλήρη έλεγχο, σταθερά πράγματα, καλύτερη ακρίβεια, δυνατότητες που μπορώ να προσθέσω και στο μέλλον πράγματα, σε σχέση με ένα 555 που σου είναι όλα αυτά πολύ δύσκολο έως αδύνατα. Και ένας λόγος κιόλας για να είναι ανοιχτό το κύκλωμα, δεν υπάρχει κάτι να πακτώσουμε, να τσιμεντώσουμε, να στοκάρουμε. Τώρα, εδώ έχουμε κάποια κυκλώματα τροφοδοσίας. Κάτι που εγώ προσωπικά δεν το βάζω αυτό το πράγμα, εκτός, ξαναλέω, εάν είναι η πρωτότυπη κατασκευή και ουσιαστικά είναι για δοκιμές εντός εργαστηρίου. Προσπαθώ να είναι όλα πάνω στην πλακέτα, η τροφοδοσία. Ωραία. Εδώ είναι το μικροτσίπ, όπως είπαμε. Κάτι τέτοιο θα έπρεπε να μου βάλει να κάνω καλωδιώσεις. Κάτι που δεν το θέλω σε ευαίσθητα μηχανήματα όπως είναι τα αποστατικά. Ειδικά κάτι που είναι παλμοτροφοδοτικό. Θα ήταν αστείο. Ωραία. Οπότε ας πάμε λίγο τώρα να σας δείξω λίγο παραπάνω. Εδώ είναι εξωτερικά το κουτί. Όπως σας είπα, σε ένα 555 δεν θα μπορούσα να είχα μια οθόνη. Δεν θα μπορούσα να είχα περισσότερες λειτουργίες που θέλω για τον έλεγχο. Να, ένα παράδειγμα είναι αυτό. Εδώ πέρα δεν είναι ποτενσιόμερο, είναι κωδικοποιητής. Ωραία, είναι ένα encoder. Οπότε μου είναι πιο ευέλικτο, πιο σταθερό. Εδώ τώρα στο κύκλωμα βλέπετε τροφοδοσία, μικροτσίπ, ενισχυτικά κτλ. Αυτό είναι μια άλλη κατασκευή, τύπου κατασκευής. Και αυτό και αυτό και αυτό. Τώρα πάμε λίγο στην κεραία. Η κεραία αυτή είναι η κατασκευή χειροποίητη.
ώστε να μπορώ να πετύχω την ακριβή γεωμετρία, διάσταση, συντονισμό, όλα αυτά που χρειάζομαι. Εσωτερικά είναι φτιαγμένη με προσοχή για σταθερότητα, ωραία, ενώ εξωτερικά την έχω βάλει σε ράβδο ανθρακονημάτων, αυτό για να μην είναι καμπτόμενο, γιατί ξέρουμε ότι θα χρησιμοποιηθεί σε βουνά, θα μπει σε σακίδιο, θα πεταχτεί σε ένα αυτοκίνητο. Γενικώς η χρήση θα είναι λίγο πιο δύσκολη. Οπότε εσωτερικά έχω βάλει και προστατεύω την κεραία μου. Όλα τα υπόλοιπα είναι φτιαγμένα στον τόρνο, χειροποίητα, όλα είναι χειροποίητα. Όπως μέχρι και οι βίδες εδώ αυτές στο τόρνο χειροποίητες, δεν χρησιμοποιώ. Αυτό είναι το σύστημα όπως το έχω χτίσει, όπως είναι μέχρι στιγμής, όπως το παρουσιάζω, καθαρό, σταθερό και φτιαγμένο με προσοχή σε κάθε λεπτομέρεια και προσπαθώντας να τηρήσω κάποιους νόμους, θα έλεγα, κάποιες αρχές ηλεκτρονικής, όπως κάποια πράγματα θα πρέπει να είναι κοντά στο ένα στο άλλο. Γι' αυτό τα κατασκευάζουμε. Αλλιώς κατασκευάζαμε μια πλακέτα 1 μέτρο. Ωραία. Δεν υπάρχει λόγος να γεμίσουμε ολόκληρο το κουτί εξαρτήματα, αφού μπορούμε να τα συμμαζέψουμε και να έχουμε μια προσεγμένη και πολύ καλά σε λειτουργίες. Να μην βγάζει το ένα κύκλωμα με το άλλο παράσιτα. Πολύ σημαντικό. Ειδικά στα μηχανήματα που είναι αποστατικά και πρέπει να έχουν ακρίβεια. Σας ευχαριστώ. Αυτή ήταν μια μικρή παρουσίαση του μικρού αποστατικού. Καλή σας μέρα.